Έφερα το τηγανάκι μου στη φωτιά και τώρα θα προσθέσω μέλι και νεράκι. Θα βάλω πρώτα μία κουταλιά κάπου τόσο από κακάο, γιατί σήμερα το θέλω αρκετά σοκολατένιο. Είναι καθαρό κακάο. Θα βάλω και μία κουταλιά μέλι, κάπου τόση. Ξέρω ότι είναι περίπου 10 γραμμάρια. Έχω ανακατέψει λίγο τη βρώμη με το κακάο και το μέλι, έτσι για να ψηθεί η βρώμη να γίνει ωραία, και το μέλι και το κακάο. Και τώρα έχω βάλει στο κουπάκι μου νερό, θα ρίξω λίγο. Αυτό το κάνω εγώ με το μάτι. Ρίχνω λίγο ακόμα. Δεν θέλω να ρίξω και πάρα πολύ. Νομίζω ότι σε αυτή τη φάση, έτσι να καλύπτει τη βρώμη, είναι καλά. Και μόλις το ρουφήξει θα βάλω λίγο ακόμη αν χρειαστεί. Αν και πιστεύω ότι μπορεί να μην χρειαστεί. Και το αφήνω, το χαμηλώνω λίγο γιατί το έχω στο full. Σε αυτή τη φάση πάνω κάτω βλέπω ότι θέλει λίγο ακόμα νερό, οπότε θα βάλω στο κέντρο. Ξαναανακατεύω να δω πόσο έχω βάλει για να σας δείξω και εσάς. Και κάπου εδώ το αφήνω έτσι. Χαμηλώνω λίγο ακόμα, περίπου στο 4-3, και το αφήνω να ψήνει 50 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό και θα βάλω και 20 γραμμάρια φυστικό βούτυρο. Τώρα αυτό είναι too much. Πιστεύω ότι και αυτό είναι περίπου 2 γραμμάρια, οπότε το βάζω μέσα. Έχω βάλει στο γιαούρτι το φυστικό βούτυρο και το έχω κάνει σαν κρέμα και το έχω απλώσει πάνω από τη βρώμη. Οπότε μοιάζει σαν cheesecake, σαν μπανόφι. Και από πάνω θα βάλω μία μπανάνα. Έτοιμο το μπανόφι.